Φίλες και φίλοι της Φόρμουλα 1, φίλες και φίλοι του The Grand Prix Podcast, καλώς ήλθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του The Grand Prix Podcast. Grand Prix Ολλανδίας, Grand Prix στην πατρίδα του Max Verstappen και ένα Grand Prix στο οποίο οι Πορτοκαλί χάρηκαν, αλλά δεν μιλάμε για τους Πορτοκαλί τους Ολλανδούς που φοράγανε. Μιλάμε για τους Πορτοκαλί της παπάγια μάλλον της McLaren, οι οποίοι πανηγύρισαν αυτή τη φορά τη δεύτερη νίκη του Λάντο Νόρις, ο οποίος επικράτησε στην πίστα του Ζάντφορντ με πολύ μεγάλη άνεση. Ακριβώς, μου αρέσει που το έθεσες έτσι όπως το είπα και εγώ στο hot take μου στο προηγούμενο επεισόδιο, το οποίο έπιασα κιόλας. Ο αγώνας γενικά δεν είχε πολύ ενδιαφέρον νομίζω, αλλά το πιο εντυπωσιακό ήταν η διαφορά με την οποία κέρδισε ο Νόρις τον Max. Φαίνεται ότι θα έχουμε πολλή πορεία σε αυτό το πρωτάθλημα ακόμα. Διαφορά και η οποία αποτελεί τη μεγαλύτερη διαφορά φέτος μεταξύ πρώτου και δεύτερου. Ο Νόρις έσπασε το φετινό ρεκόρ του Max των 20 δευτερολέπτων και κέρδισε με διαφορά σχεδόν 23 δευτερολέπτων, πράγμα που δείχνει η σχετική κυριαρχία της McLaren του Νόρις στο Grand Prix της Ολλανδίας, ο οποίος πήρε τη δεύτερη φετινή του νίκη, μπαίνει και αυτό στο group του Hamilton και του Verstappen με παραπάνω από μία νίκες φέτος, σημειώνει τη δεύτερη νίκη της καριέρας του. Δεύτερος ο Max Verstappen, τρίτος ο Leclerc, ο οποίος οδήγησε τρομερά για να φτάσει στο βάθρο αυτό, τέταρτος ο Piastri, πέμπτος στην αγαπημένη του πέμπτη θέση ο Sainz, έκτος ο Πέρες, έβδομος ο Russell, όγδοος ο Hamilton, ένατος ο Pierre Gasly και δέκατος ο Alonso. Και συνολικά το πρωτάθλημα των οδηγών διαμορφώνεται ως εξής. Ο Max παραμένει πρώτος, αλλά νιώθει την ανάσα του Νόρις στη δεύτερη θέση στο λαιμό του, γιατί απέχει μόλις 70 βαθμούς ο Νόρις πίσω από το Max. Μετά είναι ο Leclerc, εντάξει, αρκετά πιο πίσω και δεν βλέπουμε και να γεφυρώνει τη διαφορά του με τον Νόρις, παρόλο που είναι μόνο στους 33 βαθμούς. Τέταρτος ο Piastri, πέμπτος ο Sainz, έκτος ο Hamilton, έβδομος ο Πέρες, ο οποίος βλέπουμε, αυτό είναι πολύ ενδεικτικό της διαφοράς των δύο οδηγών της Red Bull. Η μία Red Bull είναι πρώτη, η άλλη είναι έβδομη, πίσω από δύο Ferrari, δύο McLaren και μία Mercedes. Εντάξει, πήρε βαθμούς ο Πέρες όμως. Πήρε βαθμούς ο Πέρες, μην παραπονιέται. Η αλήθεια είναι αυτό. Πρέπει να το αναγνωρίσουμε στους τελευταίους αγώνες. Κάνει τη δουλειά του. Μετά τον Πέρες είναι ο 8ος ο Ράσελ, ένατος ο Αλόνσο και 10ος ο Στρόλ. Για να πάμε μια γρήγορη βόλτα στα εξωαγωνιστικά της Φόρμουλα 1. Δυστυχώς, με μεγάλη μου λύπη, πρέπει να ανακοινώσω. Ξέρω ότι θα στενοχωρήσω τους ακροατές και τις ακροάτριές μας με αυτό, αλλά πρέπει να πούμε ότι ο Λόγκαν Σάρτζεντ, το μεγάλο μου ατού στη Φόρμουλα 1, αναγκαστικά θα χάσει τη θέση του στη Φόρμουλα 1 από το επόμενο κιόλας Grand Prix στη Μόντσα, καθώς η Williams αποφάσισε να τον απομακρύνει από τη θέση του οδηγού της Williams, γιατί μετά από άλλο ένα πολύ μεγάλο ατύχημα που είχε στο FP3 ο Σάρτζεντ, ναι, και τρομακτικό και φωτιές είχαμε, και τη Williams να μην μπορεί να το επιδιορθώσει τη ζημιά μέχρι το quali. Γενικά υπήρξε μια πολύ δύσκολη κατάσταση με τον Sargent, η οποία έγινε αφόρητη και η Williams αναγκάστηκε να τον διώξει με κυριολεκτική έννοια. Εντάξει, πέρα από το σαρκασμό, νομίζω ότι ήταν η σωστή κίνηση για τη Williams, γιατί πρακτικά δεν μπορεί να χάνει λεφτά επειδή ο Sargent χτυπάει κάθε Σαββατοκύριακο στις μπαριέρες. The Last Great American Dynasty, δυστυχώς μας παίρνει το μόνο Αμερικανάκι από τη Φόρμουλα. Αν και ίσως μπει ο Αντρέτη, δεν ξέρω, γιατί την Alpine δεν τη βλέπω πολύ καλά οικονομικά. Ίσως να πουλήσει τη θέση της στον Αντρέτη τα επόμενα χρόνια, το πιο πιθανό ήταν να αλλάξουν οι κανονισμοί ίσως το 2026. Και μιας και ανέφερα την Alpine, είχαμε και εκεί ένα update όσον αφορά τους οδηγούς που θα οδηγούν για τα μονοθέσια της του χρόνου. Τον Pierre Gasly θα πλαισιώνει ο Jack Doohan από του χρόνου, ένας Αυστραλός οδηγός, τον οποίο εγώ τον είχα πετύχει σε μια συνέντευξη μετά το post-race interview, μετά το Bahrain της φετινής σεζόν. Αυτός είναι σαν το Mick Schumacher, δηλαδή τρέχει σε προσομοίωση και βοηθάει γενικά την ομάδα της Alpine και του χρόνου από ό,τι φαίνεται θα τη βοηθάει να παίρνει και βαθμούς, άμα μπορεί η Alpine, γιατί άμα ξεκινήσει σαν τραχτέρο όπως και φέτος, δεν τη βλέπω καλά. Και να πούμε ότι στη θέση του Sargent ποιος θα έρθει ο Αργεντίνος Φράνκο Κολαπίντο, ο οποίος είναι και αυτός στη Φόρμουλα 2. Η αλήθεια είναι πως δεν ξέρουμε πολλά για τον νεαρό οδηγό της Φόρμουλα 2, αλλά ξέρουμε ότι θα κάνει τον τεπούτο του με την Williams. Μόνο ότι είναι Αργεντίνος και είχαμε χρόνια να έχουμε οδηγό από την Αργεντινή στο grid.
Σίγουρα. Και ξέρουμε ότι ήταν οδηγός του προγράμματος οδηγών της Williams, οπότε αναμενόμενα νομίζω ήταν αυτός που θα πάρει την προαγωγή. Σωστά, σωστά. Και για να πάμε και στα tier list μας σιγά σιγά, μιας και δεν έχουμε άλλα εξωαγωνιστικά τεκτενόμενα, θα ξεκινήσουμε από τον μεγάλο νικητή του Grand Prix της Ολλανδίας. Ένας Νόρις ο οποίος για άλλη μια φορά πλέον έχει γίνει και meme, ότι ο Νόρις δεν μπορεί να κρατήσει τη θέση του στην εκκίνηση, όποτε ξεκινάει από την pole position και είναι πρώτος, μέσα σε στροφές, όχι ούτε καν ένα γύρο, χάνει την πρώτη θέση. Έτσι ακριβώς έγινε και στην Ολλανδία, έχασε την πρώτη θέση στην πρώτη στροφή από το Max, αλλά όπως δήλωσε και ο ίδιος, ήξερε ότι έχει το ρυθμό και ότι η McLaren του είναι πάρα πολύ πιο γρήγορη από τον Max. Έκατσε λίγο πίσω από το Max μέχρι να βρει ρυθμό και μόλις βρήκε ρυθμό ήταν ένα τρομακτικό θέαμα. Προσπέρασε με μεγάλη άνεση τον Max και έκτοτε δεν τον ξαναείδαμε ποτέ στον αγώνα, καθώς διαφορά άνοιγε συνέχεια. Δεν είχε προβλήματα, δεν είχε θέματα με τη στρατηγική, δεν είχαμε safety car, οπότε άνοιξε με μεγάλη άνεση τη διαφορά και είναι ένα πολύ καλό S-tier για τον Norris, ο οποίος βάζει φωτιά στο πρωτάθλημα. Στον κατασκευαστών έχει μπει φωτιά εδώ και καιρό. Στον οδηγόν είναι αρκετά μεγάλη διαφορά ακόμα, αλλά με αυτούς τους ρυθμούς ο Νόρις θα πλησιάσει. STR σίγουρα ο Νόρις. Τρομακτική διαφορά που έκτισε. Είναι ενδεικτική η αντίδραση του Leclerc μετά στο cool down room που συζητάνε με τον Max για τον αγώνα και του λέει πόση διαφορά έχεις από τον Νόρις και του λέει 20 δευτερόλεπτα ο Max και γουρλώνει τα μάτια ο Leclerc. Έτσι ήμασταν όλοι μας όταν είδαμε πόσο κυρίαρχη ήταν η McLaren και είναι γενικά αυτή μια πορεία που την έχουμε δει από το Miami και μετά τα upgrades που έφερε η ομάδα της McLaren και έχει επιτρέψει στον Norris να κυνηγεί ουσιαστικά τώρα, κυνηγάει το πρωτάθλημα των οδηγών. Δεν είναι πολύ εφικτό. Άμα παίρνει και ταχύτερους γύρους, άμα βγαίνει πρώτος και ο Max δεύτερος, νομίζω οριακά καταφέρει να τον περάσει μέχρι και το Αμπου Ντάμπι. Βέβαια θέλει πολλές νίκες και θέλει σίγουρα και ένα στραβοπάτημα του Max ο Νόρις. Ναι, σίγουρα. Για να τον πλησιάσει ακόμα περισσότερο. Έχουμε δει πρωταθλήματα να γυρνάνε. Τώρα να γυρνάνε με τέτοια διαφορά των 70 πόντων που είναι τώρα, δεν έχουμε δει και πολλές φορές να γίνεται τέτοιο θαύμα. Αλλά ποιος ξέρει, γιατί όχι. Η McLaren είναι σίγουρα εδώ για να το διεκδικήσει και πιστεύω θα το διεκδικήσει μέχρι το τέλος. Γιατί δείχνει ότι έχει τη δυναμική να το κάνει. Ναι, αυτό που είπες όμως, απαιτούνται ή λάθη από τη μεριά του Max και σίγουρα ένα λάθος στη McLaren και ο Norris. Οπότε είναι αυτό που λες πολύ δύσκολο και δεδομένου του τι έχουμε δει μέχρι στιγμής, γενικά όλα όσα έχουμε δει σε παλιότερα πρωταθλήματα, αναποδιά συμβαίνουν στις ομάδες, είτε το θέλουν είτε όχι, μπορεί να είναι καιρικές συνθήκες, μπορεί να είναι μια λάθος εκτίμηση, ένα λάθος setup και να κρυθεί σε αυτό ένα τριήμερο το οποίο δεν θα δώσει τη δυνατότητα στον Norris να κυνηγήσει για το πρωτάθλημα, γιατί είπαμε ότι η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη και θέλει να είναι σταθερά πάνω από τον Max και όσο περισσότερο γίνεται η διαφορά στο τέλος του αγώνα. Το πρόβλημα σε εισαγωγικά για τον Norris και τη McLaren είναι ότι δυστυχώς για αυτούς το παιχνίδι φέτος είναι και η Mercedes, η οποία έχει πάρει 3 νίκες. Δυστυχώς για τον Norris είναι στο παιχνίδι και ο Πιάστρι, ο οποίος πήρε και αυτός νίκη. Από ό,τι φαίνεται με την Ferrari, η οποία θα φέρει μεγάλα upgrade στη Monza, γιατί μην ξεχνάμε είναι και το Grand Prix Ιταλία στο επόμενο, θα μπει και η Ferrari στο παιχνίδι. Οπότε ο Norris δεν έχει μόνο το Max να ανταγωνιστεί, έχει και όλους τους υπόλοιπους. Οπότε αυτό είναι κάτι που το κάνει ακόμα πιο δύσκολο. Και ίσως ακόμα και πιο ενδιαφέρον. Και τώρα που είπες για τον Πιάστρι, νομίζω πρέπει σίγουρα να αναφέρουμε και ότι τώρα που φαίνεται ο Norris ότι πάει για το πρωτάθλημα των οδηγών είναι διεκδικητής σοβαρός, θα αρχίσουν νομίζω να αμφισβητούν ξανά την απόφαση της McLaren στην Ουγγαρία που έδωσε ο Norris πίσω τη θέση του στον Πιάστρι, γιατί σίγουρα θα ήταν 7 βαθμοί πλάς για τον Norris άμα είχε πάρει τότε την πρώτη θέση αντί για τη δεύτερη. Και θα είχε, εντάξει, θα ήταν 63 βαθμούς που δεν είναι τεράστια διαφορά, αλλά και πάλι είναι διαφορά που μπορεί στο τέλος να κρίνει έναν αγώνα. Είδαμε δηλαδή στο Αμπου Ντάμπι το 2021 μία θέση παραπάνω να είχε πάρει ο Λουίς π.χ. στο Μπακού που έφυγε ευθεία. Θα είχε κάνει διαφορά τότε και δεν θα είχαν το πρωτάθλημα. Οπότε παίζουν όλα ρόλο και ίσως στο τέλος αυτό το radio, το team radio της McLaren, ναι, να είχε τρομερή σημασία για την πορεία του φετινού πρωταθλήματος. Αλλά θα δούμε. Ωραία. Λες και τελειώσαμε τον Norris, να πάμε στο Max, ο οποίος νομίζω ότι δεν μπορούσε να κάνει και πολλά πράγματα για αυτά που συνέβαιναν στην πίστα ο Max. Έκανε ό,τι μπορούσε στην αρχή προσπερνώντας τον Norris, κρατήθηκε μπροστά του για μερικούς γύρους
Αλλά μέχρι εκεί, μετά ξέρουμε ότι ο Max θα έκανε οτιδήποτε για να μείνει κοντά στον Norris για να καταφέρει να τον προσπεράσει. Έκαναν pit stop νωρίτερα στην Red Bull προσπαθώντας ένα undercut, αλλά δεν τους βγήκε γιατί ο Norris ήταν πάρα πολύ πιο γρήγορος. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι ο Max στο Grand Prix της πατρίδας του και είναι η πρώτη φορά που το χάνει κιόλας από τότε που επέστρεψε το Grand Prix της Ολλανδίας στο καλεντάρι το 2021. Ένα A-tier θα πω για το Max, ο οποίος νομίζω μπορεί και να αρκείται στις δεύτερες θέσεις εφόσον δεν κερδίζει όλους τους αγώνες ο Norris. Σίγουρα δεν είναι σε σημείο που αγχώνεται πολύ ο Max, αλλά όπως είπα και πριν, έχει αρχίσει να νιώθει την ανάσα του το σβέρκο του. Και για μένα η Tiero Max, πολύ καλή εκκίνηση που νίκησε ξεκάθαρα τον Norris. Που έχει γίνει αυτό που πες και εσύ meme πλέον, οι εκκινήσεις γενικά του Norris. Και ένα άλλο ακραίο στατιστικό για τον Max είναι ότι έχει να νικήσει 5 αγώνες. Τόσο μεγάλο διάστημα έχει να απέχει από το πρώτο σκαλί του βάθρο ο Max από τη σεζόν του 2020. Όλες τις άλλες, εντάξει, περνάνε 1-2 αγώνες που νικάει κάποιος άλλος, μετά επιστρέφει. Τρομακτικό stat. Και αυτό είναι και πόσο ανταγωνιστική είναι η χρονιά. Ναι, νομίζω θα τα δώσει όλα κι αυτός και η Red Bull. Θα πιέσει όσο δεν πάει και ίσως άμα δυσκολέψουν ακόμα περισσότερο τα πράγματα για αυτόν, να αρχίσουμε να βλέπουμε πάλι έτσι περίεργες κινήσεις, σε στροφές να μυστρίβει ουσιαστικά αυτός, να βγαίνει ο άλλος που τρέχει δίπλα του εκτός. Πάντως στην Ολλανδία ήταν αρκετά ψύχρεμος για δεδομένα Max. Νομίζω ότι ήξερε ότι δεν μπορεί να διεκδικήσει κάτι παραπάνω, γι' αυτό ήταν και τόσο ήρεμος. Γιατί έδειξε ότι όταν είναι υποπίεση και στο wheel-to-wheel racing δεν είναι και ο ιδανικός αντίπαλος για να έχεις. Θα δείξει. Αν τον πιέσει στο όριο Norris, έχουμε δει ότι ο Max στο παρελθόν σπάει. Αν τον φτάσει σε αυτό το όριο Norris, που νομίζω τον έφτασε ήδη μια φορά στην Αυστρία, πιστεύω θα έχουμε ακόμα πιο πολύ suspense στο φετινό πρωτάθλημα. Πάμε στον τρίτο Leclerc, ο οποίος έχοντας 9 γύρους πιο παλιά λάστιχα από τον Piastri μετά το pit stop τους, κατάφερε να κρατήσει τον πύραυλο της McLaren πίσω του, οδηγώντας άψογα και αμυντικά προφανώς, λέγοντας ότι στην αρχή του τριμέρου δεν περίμενε κανένας ότι θα έχει βάθρο η Ferrari και περίμενε ένα θαύμα για να είναι βάθρο, αλλά το κατάφερε, το πέτυχε, γι' αυτό εγώ θα τον βάλω στο A-tier, γιατί ήταν μια τρομερή οδήγηση του Leclerc. Έλεγε ότι με το ρυθμό που έχει η McLaren και με νεότερα ελαστικά ο Piastri δεν θα έχει κανένα πρόβλημα να τον προσπεράσει, αλλά να που δεν τα κατάφερε. Για μένα η Plus μην πω και S. Θα τολμήσω βασικά να τον βάλω S tier το Leclerc, γιατί σε σχέση με τον Norris που είναι και αυτός S, ο Leclerc έχει να διαχειριστεί ένα πολύ πιο αδύναμο μονοθέσιο. Γιατί εντάξει, ο Norris έδειξε, έχτισε διαφορά 20 δευτερολέπτων από τον δεύτερο. Είχε τρομερό ρυθμό η McLaren. Ενώ ο Leclerc έπρεπε να παίξει με τη στρατηγική, να κάνει undercut για να βγει μπροστά από το Russell. Κατάφερε να κρατήσει μια McLaren πίσω του. Οπότε έκανε overachieve νομίζω με αυτή την τρίτη θέση, να ανέβει στο podium. Γι' αυτό ναι, ενώ τον είχα A-tier, τώρα που το ξανασκέφτομαι να τον βάλω S-tier. Έκανε τρομερή προσπάθεια ο Leclerc. Κατανοητό νομίζω. Και αν σκεφτείς ότι ξεκινούσε και έκτος, πίσω από Πέρες, Ράσελ και Πιάστρι, είναι όντως. Έχει φέρει το 110 των δυνατοτήτων, το 110% των δυνατοτήτων του μονοθεσίου της Ferrari ο Leclerc. Θα το καταλάβω, αυτό το S-tier θα το καταλάβω, το ακούω. Τέταρτος ο Πιάστρι. Ο Πιάστρι εδώ B προς C θα πω. Γιατί αν κρίνουμε από τον. Εντάξει, φυσικά ξέρουμε ότι δεν είναι όλοι οι οδηγοί ίδιοι και το ίδιο ικανοί. Αλλά έχει δείξει δείγματα ότι μπορεί να είναι γρήγορος ο Πιάστρι. Και αν κρίνουμε από την ταχύτητα που είχε γενικά το μονοθέσιο της McLaren αυτό το τρίμερο, το να μην μπορείς να περάσεις το Leclerc με 9 γύρους πιο φρέσκα λάστιχα και με αυτό το μονοθέσιο, δεν θέλω να αφαιρέσω κάτι από την τρομερή οδήγηση του Leclerc, αλλά φέρει ένα μερίδιο ευθύνης και ο Πιάστρι που δεν μπορούσε να τον προσπεράσει. Οπότε θα τον αφήσω ένα B-tier προς ώρας. Συμφωνώ και εγώ, B-tier τον έχω. Το μόνο ελαφρυντικό του Piastri είναι ότι το Zandvoort, γενικά η πίστα της Ολλανδίας, δεν είναι και η πλέον κατάλληλη για προσπεράσεις. Βέβαια είδαμε καλή οδηγή, έμπειρο οδηγή όπως ο Χάμιλτον, το κατάφεραν αρκετές φορές κιόλας. Βλέποντας τον Norris να νικάει και να χτίσει τέτοια διαφορά, ο Piastri σίγουρα φαίνεται υποδέστερος μπροστά του. Οπότε B-tier. Ναι, θα μπορεί να διεκδικήσει πολλά περισσότερα. Ίσως αυτό να μην συμφέρει τον Norris βέβαια, να διεκδικεί πολλά και ο Πιάστρι, αλλά κανονικά θα έπρεπε. Πιστεύω όμως, για να συμπληρώσω αυτό που είπες πριν, ότι τώρα που θα αφαίνεται ότι διεκδικεί πρωτάθλημα ο Norris, τέλος πάντων αυτός που είναι πιο κοντά στο Max, νομίζω ότι θα είναι και η στιγμή που πλέον η McLaren δεν θα πειραματίζεται με τα Team Radio. Και τουλάχιστον έτσι πρέπει να γίνει και από αυτή τη στιγμή και μετά ο Πιάστρι να είναι ξεκάθαρα νούμερο 2 οδηγός, καθώς από ό,τι έχουν πει αρκετές φορές στο παρελθόν,
Εάν διεκδικείς πρωτάθλημα με τον ένα οδηγό σου, αυτή είναι η στρατηγική που πρέπει να ακολουθήσεις. Ο οδηγός που είναι πιο πίσω στο πρωτάθλημα απλά κάνει άκρη και βοηθάει τον οδηγό που είναι μπροστά στη βαθμολογία. Ο Πιάστρι αυτό το ρόλο πρέπει να παίξει τώρα και εφόσον δείχνει ότι είναι πάντα πιο μπροστά από τον Πέρεζ, εγώ πιστεύω ότι θα μπορούσε να φανεί πολύ πιο χρήσιμος από τον Πέρεζ στη μάχη μεταξύ Norris και Verstappen και προφανώς και στη μάχη μεταξύ McLaren και Red Bull, έτσι. Ναι, σωστό. Οπότε πιστεύω ότι όντως θα παίξει ρόλο. Ναι, το ρόλο του Πέρεζ όπως τη μάχη του Max με τον Λούις το 2021. Ναι, τον ναι. κοντράρι. Σωστό. Ακριβώς. Πέμπτος ο Κάρλος Σάινθ, ο οποίος είχε ένα κακό qualifying το Σάββατο μαζί με έναν άλλο κύριο που είναι λίγο πιο πίσω, αλλά κατάφερε να τερματίσει στην πέμπτη θέση ξεκινώντας 10ος. Είναι ένα καλό B-tier, αν λάβουμε υπόψη και το quali, νομίζω είναι ένα ok B-tier για το Sainz. Ναι, BTR ο Sainz έκανε κάποιες γενναίες κινήσεις για να προσπεράσει μέσα στην πίστα και γενικά βελτίωσε την κακή του επίδοση στο qualifying το Σάββατο. Οπότε BTR νομίζω είναι πολύ καλά για τον Sainz. Μετά το Sainz έκτος είναι ο Πέρες, ο οποίος Ναι. πήρε 8 ολόκληρους βαθμούς, παρακαλώ. Δεύτερο σερί αγώνα, έτσι. Τρομερό respect στον Πέρες, ο οποίος από πέμπτος τερμάτισε έκτος. Οκ. Νομίζω ότι μετά την ψήφο εμπιστοσύνης που του έδωσε η Red Bull, τώρα θα τον καντεμιάσω αυτό που θα πω, αλλά κάπως δείχνει να σταθεροποιείται. Εκεί στις θέσεις 6-7 παίρνει βαθμούς τουλάχιστον. Θα μπορούσε να είναι και πολύ χειρότερα και το ξέρουμε. Το έχει δείξει ο Πέρες ότι μπορεί να είναι και πολύ χειρότερα από αυτό. Μπαίνει στα Q3 του, μένει στη δεκάδα, δεν κάνει σοβαρά λάθη στους τελευταίους 2 αγώνες. Οκ, ακόμα γι' αυτό για να δούμε αν θα φανεί χρήσιμο. Είναι τυπικό beat για τον Πέρες. Ίσως να το έδωσε λίγο κίνητρο αυτή η εμπιστοσύνη που του έδειξε η Red Bull για του χρόνου να τον κρατήσει και για το υπόλοιπο της φετινής σεζόν σίγουρα και κάπως έτσι να έχει βρει τα πατήματά του. Σίγουρα είναι και η συνειδητοποίηση ότι δεν θα είναι όπως πέρσι το πρωτάθλημα μία βόλτα στο πάρκο. Φέτος πρέπει να παλέψει πραγματικά για να πάρει το κατασκευαστόν και στο οδηγό να κάνει και αυτό τη δουλειά του, μπας και βοηθήσει τον Max όταν τα πράγματα είναι πιο σκούρα για αυτόν και για την ομάδα. Να ξαναγίνει έτσι, να κάνει ένα performance Minister of Defense of Mexico όπως το 2021 που τον έλεγαν. Σύμφωνο. Πίσω του ο George Russell, ο οποίος τερμάτισε 7ος. Βέβαια ο Russell σε ένα σημείο του αγώνα ήταν 5ος σε μια κίνηση που δεν περίμενα, να σου πω την αλήθεια, εκείνη την ώρα από τη Mercedes. Ήταν ο Sainz βέβαια κάτω από το δευτερόλεπτο πίσω του, τον κυνηγούσε. Σε μια κίνηση η Mercedes για να ξεφορτωθεί αυτά τα ελαστικά του Russell τον έβαλε για pit stop για δεύτερη φορά. Πράγμα που όμως τον έβαλε πίσω και από τον Sainz και από τον Perez. Οπότε ο Russell δεν κατάφερε να μειώσει αυτή τη διαφορά με τα φρέσκα ελαστικά που είχε, με τα φρέσκα soft ελαστικά που το έβαλε η Mercedes. Κάπως έτσι ο Russell με αυτό το δεύτερο pit stop, το οποίο φαινόταν νομίζω ότι θα τον πέρναγε αργά ή γρήγορα ο Sainz, θα είναι πολύ πιο γρήγορος. Τη θέση από τον Πέρες πάντως δεν νομίζω να τη χάνανε, αν αφήνανε τον Russell με ένα pit stop έξω. Όπως και να έχει, έκανε αυτή την κίνηση η Mercedes, ίσως ήταν παράκληση και του Russell, του ίδιου. Κατέληξε ο Russell να ξεκινάει πολύ μπροστά από τον Hamilton, ξεκινούσε τέταρτος και τερμάτισε μόλις μία θέση μπροστά του. Είναι και αυτό σχετικά meme, ότι όπου και να ξεκινήσουν, αν ξεκινήσει πρώτος ο Russell και τελευταίος ο Hamilton ή το ανάποδο, πάλι θα τερματίσουν μαζί. Και είναι όντως αξιοπερίεργο. Αλλά τώρα το τέταρτη θέση ο Russell να τερματίζει 7ος είναι B. Ναι, και γενικά αυτή η εικόνα του Russell για μένα είναι μια περίληψη και της εικόνας της Mercedes σε αυτό το τριήμερο. Ήταν μικρότερη των προσδοκιών η Mercedes. Την περιμένα πολύ πιο δυνατή, ειδικά μετά την τελευταία εμφάνιση στο Βέλγιο. Και καλά, ο Russell ειδικά έκανε και αυτό το λάθος κόλλη η Mercedes και έχασε πολλές θέσεις. Οπότε στο B-tier για μένα. Και αφού πάμε και το Hamilton, να πάω και στο Hamilton μετά. Ο οποίος είχε αυτός κακό quali. Ήταν εκτός Q3. Και επειδή πήρε και μια ποινή 3 θέσεων, επειδή εμπόδιζε τον Πέρες, τον εμπόδιζε στην πίστα. Στην πίστα, Ναι, στην πίστα. Ξεκίνησε 14ος, αλλά τελικά κατέληξε ακριβώς πίσω από τον Russell, 8ος. Ωραίες προσπεράσεις ο Hamilton, μας έδωσε έναν ωραίο αγώνα και είχε και πολύ καλό ρυθμό γενικά. Μετά δηλαδή στα δεδομένα που βγήκαν είχε μετά τον Norris νομίζω τον τρίτο ή τον δεύτερο καλύτερο ρυθμό αγώνα. Είχε πολύ καλό ρυθμό
και γι' αυτό ο Hamilton για μένα πάει στο A tier. Yeah. Ναι. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να τον βάλω στο A, δεδομένου ότι τον Sainz που είναι αρκετά μπροστά του και ξεκινήσανε πάνω κάτω από το ίδιο σημείο, δεν ξέρω, ίσως ένα καλό B tier για το Hamilton, γιατί το quality του ήταν αρκετά κακό. Και πήρε και αυτή την ποινή. Βέβαια, να σχολιάσουμε και ότι αυτή η ποινή ήταν σχετικά άκυρη, καθώς τα πλάνα που δείξαν ότι ήταν ο Hamilton εντελώς στην άκρη της πίστας. Ο μόνος τρόπος να σταματήσει να εμποδίζει εισαγωγικά παραπάνω τον Πέρες ήταν να βγει εντελώς εκτός πίστας. Πράγμα που δεν ξέρω πώς περιμένει η FIA να το κάνει αυτό ένας οδηγός, να βγει εντελώς εκτός πίστας στο χαλίκι για να μην εμποδίσει άλλο οδηγό. Τέλος πάντων, συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια, με λίγα λόγια. Δεν ξέρω, B θα τον βάλω το Hamilton. Είχε όντως πολύ καλό ρυθμό και έδειξε να πλησιάζει και τον Russell μετά το pit stop του, αλλά μετά έδειξε να χάνει χρόνο. Ναι, από τα πολύ high highs στα κλασικά φετινά low lows της Mercedes, B θα τον αφήσει το Hamilton. Οκ, το ακούω και αυτό. Και το qualifying του σίγουρα δεν ήταν καλό το Hamilton, οπότε να το αξίζει έτσι μια σφαλιάρα από το The Grand Prix podcast να βάλει μυαλό. Έτσι. Σφαλιάρα δεν έδωσα στον Gasly όμως. Εντάξει, βέβαια όμως τον έχω, επειδή ξεκίνησε ένατος, τον έχω αφήσει ένατο, στο B μάλλον. Αλλιώς θα τον έβαζα A tier. Να μην είμαι και άδικος, θέλω να είμαι λίγο πιο δίκαιος με τους οδηγούς Alpine, γιατί και τον Ocon την προηγούμενη φορά στο B τον είχα αφήσει. Θα αφήσω και τον Gasly λοιπόν στο B tier. Ναι, και εγώ στο B tier τον έχω, παρόλο που είναι το που λένε μου και τον αγαπάω. Επιτέλους ένας αγώνας που φάνηκε ο Gasly και ήταν στη δεκάδα, μαχόταν για τη δεκάδα. Τον είδαμε τέλος πάντων να αγωνίζεται όντως. Και ναι, για μένα που έτσι τον υποστήριζω κιόλας, ήταν ευχάριστο. Αλλά πάνω από τον B tier δεν νομίζω ότι μπορεί να πάει. Το πιο θετικό είναι ότι τερμάτισε μπροστά από τον Ocon, το οποίο δυστυχώς δεν είναι το συνηθισμένο για τους δύο οδηγούς της Alpine. Συνήθως αντίθετα πάνε. Πραγματικά. Είναι οι δύο πόλοι μιας μπαταρίας σε κάθε αγώνα οι οδηγοί της Alpine. Ο ένας θα είναι στους βαθμούς, ο άλλος θα είναι πολύ εκτός της δεκάδας. Τη δεκάδα θα συμπληρώσει ο Φερνάντο Αλόνσο στην 10η θέση, παίρνοντας ένα βαθμό. Άλλος ένας κακός αγώνας, ένα κακό τρίμερο για την Aston Martin, ο οποίος Αλόνσο πραγματικά εξαφανίστηκε στον αγώνα. Τι να πεις για την Aston Martin, είναι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση ομολογουμένως. Ξεκίνησε 7ος ο Αλόνσο, έχασε 3 θέσεις. Τον πεις έχασε από Sainz, έχασε από Hamilton που ανέβηκε. Δεν ξέρω αν είναι άδικο το C-tier που τον έχω δεδομένης και της κατάστασης που είναι η Alpine. Η Aston Martin, συγγνώμη. Και εγώ C-tier τον έχω, είναι η αλήθεια. Παίζει όντως να είμαστε άδικοι και πολύ αυστηροί με τον Αλόνσο, γιατί ναι, μεν λες είναι ο Αλόνσο ρε παιδί μου, κάτι πρέπει να κάνει, αλλά το έχουμε πει νομίζω και στο Q&A ότι χρειάζεται και ένα συνδυασμός καλού μονοθεσίου και καλού οδηγού. Γιατί το καλό μονοθέσιο δίνει και στον οδηγό τον καλό αυτοπεποίθηση, ώστε να μπορέσει να βγάλει το ταλέντο του μέσα στην πίστα και να δείξει για το τι είναι ικανός. Τώρα, αν ο Αλόνσο τους τελευταίους αγώνες βλέπει ότι δεν τραβάει η Aston Martin και αυτός δεν μπορεί να πιέσει παραπάνω. Οπότε ίσως να είναι αυτό που έχει να δώσει κιόλας ο Αλόνσο, τουλάχιστον να μπαίνει στη δεκάδα. Αλλά εντάξει, αν θα τον αφήσω C-tier για να μην είναι και κενό αυτό το. Ναι. Τον αφήσω και εγώ C-tier. Ένα Φόρμουλα 3 αποχαιρετιστήριο στο Sargent. Έτσι πριν του πούμε καλό ταξίδι από το The Grand Prix Podcast. Ένα Φόρμουλα 3 νομίζω γενικά περιγράφει την καριέρα του στη Williams. Τι να κάνουμε, έτσι είναι το σπορ. Αν δεν αποδίδεις και κάνεις τόσο μεγάλα λάθη, αργά ή γρήγορα έρχεται η τιμωρία σε εισαγωγικά. Φόρμουλα 3 για τον Sargent. Ή στο επανειδήν. Δεν ξέρω αν έχεις honorable κάποιον. Honorable δεν έχω. Φόρμουλα 3 έχω και εγώ εν μέρη και τον Sargent. Έχω γενικά τη Williams. Γιατί παρόλο που έφερε ένα καλό upgrade, δεδομένου ότι ο Albon έκανε στο qualifying βγήκε 8ος, ήταν δηλαδή αρκετά γρήγορος, μέτρησε μετά η FIA το μονοθέσιό του και το καινούριο πάτωμα που του έβαλε η Williams ήταν πιο πλατή από το όριο που έχουν θέσει στους κανονισμούς. Οπότε έφαγε disqualify από τις κατατακτήρες του Σαββάτου και ξεκίνησε από τις τελευταίες θέσεις του grid, με αποτέλεσμα να μην καταφέρει να μπει δεκάδα. Και αυτό ευθύνεται καθαρά στη Williams, η οποία εντάξει, βάζει καινούριο upgrade, δεν έχεις μετρήσει ή
δεν ξέρεις τον τρόπο που μετράνε η FIA και έχεις δικό σου σύστημα μέτρησης και δεν ξέρεις να συγκρίνεις. Εντάξει, σίγουρα με τη Williams θέλω να συμπεριλάβω και το Sargent, το οποίο είδαμε ότι δεν τράβηξε με αυτό το project. Τελικά ίσως όντως να μην ήξερε τι είναι το χιλιόμετρο Sargent και γι' αυτό Έφυγε και δεν έμαθε ποτέ τι είναι. Ναι, μόνο miles per hour ξέρει. Οπότε έτσι συμπληρώνεται και το δικό μου tier list. Okay. Το καταλαβαίνω. Το δικό μου hot take παραλίγο να το πιάσω. Ο Ρικιάρντο τερμάτισε 12ος, 2 θέσεις μόλις από τη δεκάδα. Εντάξει, δεν πειράζει ρε Ντάνιελ, θα στο συγχωρέσουμε. Ο Νόρις κέρδισε, οπότε το έπιασε το δικό σου. Ναι, ακριβώς. Και μιας και πάμε στην Ιταλία, θα περιμένει κανείς να πούμε το προφανές, που θα είναι και hot take. Ναι, θα έτσι είναι. όπως είναι η Ferrari. Βέβαια φέρνει μεγάλο upgrade από ό,τι λέει ο Βασέρ. Λογικό γιατί ναι. η Ferrari έχει πουλήσει την ψυχή της να κερδίσει ο Leclerc στο Μονακό. Δεν θα πουλήσει και την ψυχή της να κερδίσει στο σπίτι της στη Μόντσα. Εννοείται. Πάντως, αυτό που θα πω εγώ σαν hot take είναι ότι θα πάρει την pole η Ferrari, είτε με Leclerc είτε με Sainz, αλλά θα έχουμε 1-2 McLaren. Κοίτα, είναι hot take μόνο επειδή είναι πρόβλεψη για το Σάββατο και για την Κυριακή. Γιατί γενικά το 1-2 McLaren τώρα είναι σαν να έλεγες πέρσι 1-2 Red Bull. Ειδικά μετά την Ολλανδία κιόλας που είδαμε τι διαφορές είναι κάνει να χτίσει η McLaren. Εντάξει. Εγώ θα πάω στα πιο κλασικά σε αυτό που είπες και πιστεύω ο Leclerc έχει πουλήσει την ψυχή του στο διάβολο για να κερδίζει στις πίστες που αρχίζουν από Μον φέτος. Βασικά ψέματα είναι και ο Καναδάς, Μόντρεαλ. Δεν ταιριάζει τώρα. Ήθελα να πω Μονακό και Μόντσα. Θα πω σε αυτές τις δύο ότι έχει πουλήσει την ψυχή του για να κερδίσει και πιστεύω νίκη Leclerc στη Μόντσα. Να γίνει και χαμούλης εκεί πέρα με... Καλά εννοείται αυτό. Με Ιταλούς. Να θυμηθεί το θρίαμβο του 19. Ναι. He wins in Spa, he wins in Monza. Αυτό θα είναι ένα τρεχιαστικό αν συμβεί. Μακάρι, για να δούμε. Μακάρι. Έχει φέρει και μερικές νέες στολές η Ferrari για το Grand Prix της Monza που θα είναι μαύρες από ό,τι είδαμε. Λένε θα έχουν και λίγο πιο μαύρο στο μονοθέσιο. Σαν ειδικό livery προφανώς για τη Monza. Για να δούμε πώς θα είναι αυτό. Ενδιαφέρον θα είναι. Ελπίζω να μην είναι πάλι σαν Minions. Σαν McDonald's. Ναι. Ωραία. Οπότε θα επιστρέψουμε πολύ γρήγορα μετά το Grand Prix της Monza. Μέχρι τότε να είστε όλες και όλοι καλά. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Γεια σας. Los geht's!